πάντων. Μεσοεπιθετικά έχουν επιλογές, έχουν παίχτες που μπορούν να απειλήσουν αντίπαλες άμυνες. Γιαννούλης. Για τον Πέλκα με χώρο, το σκέφτηκε, το σου το έκανε. Δεν καθάρισε τη φάση ο Κουέστα, έρχεται, παίρνει το rebound, ο Σφιντέρσκι ανοίγει τον το σκόρο ΠΑΟΚ. Κοίτα, ήθελε Ίγκασον για να κάνει hat-trick ο Ισλανδός. Αλλά είναι άλλο ότι θέλει κερκίδα κι άλλο. Η σοβαρότητα ενός επαγγελματικού ποδοσφαιρικού γκρουπ με το αριστερό. Ο Σφιντέρσκι που έχει απλώς συνήλθε από το κτύπημα, αλλά μπόρεσε να... Στην μεγάλη περιοχή του αντιπάλου. Ούτως ή άλλως είναι πολύ δύσκολο να βρει σαν οργάνωτη την ΑΕΛ. Πολύ περισσότερο όταν δεν παίζει και γρήγορα. Λεωμάτος. Βιερίνια. Γκολ! Από τον άνθρωπο της μίας επαφής μέσα στην μεγάλη περιοχή, τον πρώτο σκόρερ της ελληνικής Super League, τον Κάρολ Σβιντέρσκι. Τέλεσε από την γωνία η έξοδος του Βελίδη. Έρχεται για να σου το Γιαννούλης που εξελίσσεται σε πάσα για τον Στο. Σλοβάκος πατάει στην περιοχή της Λαμίας. Πρώτο δοκάρι χαμηλά. Σβιντέρσκι σαν να παίζει με τα ανιψάκια του στον κήπο του σπιτιού. Δευτάρης ο Σβιντέρσκι, ο οποίος... Γιαννούλης. Με βλάχο μπροστά του. Ελκαντουρί. Ντάγκλας. Η άμυνα του Μουνάφο. Ο Μάτος στη σέντρα για Σφιντέρσκι. Γύρισε πλάσαρε 0-1. Ο Πολωνός δίνει τη λύση στην επίθεση στο 33. Για να έρθει ο Μπίσεσβαρ στον άξονα και να καλύψει εκεί το κενό που αφήνει ο Πέλκας με τον τραυματισμό του. Πάσα του Γιαννούλη στην πλάτη της άμυνας. Ο Σβιντέρσκι πρόλαβε το παρκ. 0-0. Συμπληρώσαμε 15 λεπτά στην αναμέτρηση με δύο τελικές για τον ΠΑΟΚ. Η πάσα στην πλάτη της άμυνας της ΑΕΚ. Ο Λιμιός κατέβασε, περιμένει ο Σφιντέρσκι. Γκολ! 0-1. Ο ΠΑΟΚ ανοίγει. Ο Βαρέλα παίζει δίπλα του στον Ροντρίγκο, αυτός τον Μπίσεσβαρ. Έχει ξεκινήσει την κίνηση και κατεβάζει με το στήθος ο Λιμιός. Ο Σφιντέρσκι περιμένει να υποδεχτεί. Γύρισε ο Πολωνός. 1-2 ο ΠΑΟΚ. Σοκ στο ΆΚΑ, ο ΠΑΟΚ χτυπάει ξανά με τον δικό του Μπίσεσβαρ. Είμαστε στο 74. Το χτύπημα από τον Διέγκο Μπίσεσβαρ στην καρδιά της άμυνας. Γκολ! 2-1 από τον Σβιντέρσκι. Με κάποιο τρόπο... Ο Ντάγκλας, Εσίτη. Ανοίγει τα χέρια για να ζητήσει την μπάλα και την πήρε. Ο Λεωμάτος, Λιμιός. Βαθιά σέντρα, πολύ ψηλή για τον Σβιντέρσκι. Προλαβαίνει όμως ο Γιαννούλης, άνετα. Μπροστά στον Σανιά η σέντρα. Γκολ! Σβιντέρσκι στο 27. Αυτές οι σέντρες του Γιαννούλη που νομίζω πως είναι καλύτερες και από τις δικές του. Φέθηκε στη λίστα των τραυματιών, ο οποίος είναι και στην... Λάθος γύρισμα προς τα πίσω, Σφιντέρσκι παίρνει την μπάλα. Πρώτη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ, της πάει στο πέναλτι. Ο Σάκχοφ μπορεί να μπει και μετά είναι πρώτη. Αλλά ισχύει σε τόσα πράγματα στη ζωή μας που σιγά μην του ποδόσφαιρο θα μπορούσε να είναι απαλλαγμένο από αυτά. Σέρτζι Ολιβέιρα. Με Ζαμπάνα περιμένει να πετάει στο Σφιντέρσκι και ο Πολωνός να γίνεται και αυτό σκόρερ στο παιχνίδι. Καρασαλίδης γυρίζει πίσω την μπάλα στο Θεοδωράκη. Μπίσεσβαρ. Βγαίνει ο Θεοδωράκης, ο Σφιντέρσκι σε κενή εστία. Δευτερόλεπτα έχει που είναι στο γήπεδο. Εκτελεί ο Γιαννούλης στο ύψος του πέναλτι, μπαλά περνάει, κεφαλιά στα δίχτυα από τον Σβιντέρσκι. Ό,τι έκανε στο μάτς της Νέας Μύρνης, ο Πολωνός το κάνει και εδώ στην Τούμπα. Σκοράρει και πλέον έχουμε σκορ πρώτου αγώνα. Κρέσπο. Προώθηση του Κρέσπο, δεν καταλάβει ο Πέλκας, ο Σβιντέρσκι στην κίνηση. 1-4. Ο Πολωνός. Ενρίκε. Σάχοφ σηκώνει το κεφάλι και βλέπει την προώθηση
του Γιαννούλη. Θα του πετάξει την μπάλα. Έχει χώρο για να βγάλει μια σέντρα ο Γιαννούλης. Δεν το κάνει. Έκανε επαφές με την μπάλα. Όταν αποφάσισε να το κάνει, αυτή έφυγε από τα χέρια του Κότνη και έρχεται ο Σφιντέρσκι να τη στείλει στα δίχτυα στο 57. Ο ΠΑΟΚ εκμεταλλεύτηκε το λάθος τερματοφύλακα του Πανιωνίου. Ήταν εκεί. Λίρατζης. Σέντρα για τον Ακπο. Η μπάλα πέρασε. Κατέβασε ο Σφιντέρσκι μέσα στην περιοχή. Κόρνερ. Πολωνός. Κρέσπο για τον Ελκαντούρη. Η σέντρα, δεύτερο δοκάρι, ο Μάτος, η μπάλα που δεν θα φύγει και ο Σφιντέρσκι είναι αυτός που βάζει το πρώτο του γκολ με τον ΠΑΟΚ. Βάζει στο προβάδισμα